Τελευταία βόλτα στο χωριό Παλμέιρας και ήθελα να μεταφέρω κάποιες τιμές που μας είπαν σχετικά με τους μισθούς, με την αγορά σπιτιού, αγορά οικοπαίδου σε αυτά τα χωριά που βρισκόμαστε εδώ πέρα. Και συγκεκριμένα οι τιμές που θα αναφέρω είναι για το χωριό Βάλι του Καπάου. Και ένας σερβιτόρος γενικά βγάζει 2,40 την ώρα, τα λέω όλα σε ευρώ. Μεροκάματο δηλαδή την ημέρα βγάζει 19 ευρώ. Και αν δουλεύει με το μήνα, βγάζει βασικό μισθό που είναι 230 ευρώ. Αν μιλήσουμε για τους ξυλουργούς, ένας ξυλουργός βγάζει περίπου 16 ευρώ την ημέρα. Ένας μπογιατζής βγάζει 19 ευρώ την ημέρα. Ένας τουριστικός ξεναγός βγάζει 40 ευρώ την ημέρα. Αν εργαστεί με 3 άτομα, γκρουπάκι 3 ατόμων, και αν είναι άνω των 3 ατόμων, πληρώνουν 14 ευρώ και 50 λεπτά του ευρώ το άτομο. Έτσι μπορεί να ανέβει αρκετά η τιμή με ένα μεγάλο γκρουπ. Όποιος δουλεύει οικοδομή βγάζει 16 ευρώ την ημέρα ή αλλιώς 340 ευρώ το μήνα. Και όποιος δουλεύει με χτίσιμο αλλά με πέτρες συγκεκριμένα, δηλαδή κάτι λίγο πιο περίτεχνο, βγάζει 32 ευρώ την ημέρα ή αλλιώς 670 ευρώ το μήνα. Στην πυροσβεστική, λεγόμενη μπριγκάντα, προκυρήσουν θέσεις ετησίως με συμβόλαιο 6 μηνών ή 12 μηνών και εκεί βγάζεις 560 ευρώ το μήνα, αλλά υπάρχουν και επιπρόσθετα έξοδα μετακίνησης 130 ευρώ το μήνα, έξοδα διατροφής 97 ευρώ το μήνα και επίδομα σχολείου για κάθε παιδί 56 ευρώ το μήνα. Έτσι το μήνα βγαίνει 790 ευρώ και επιπρόσθετα άλλα 56 ευρώ το μήνα για κάθε παιδί που έχεις. Να πούμε ότι αυτή η εργασία είναι για μία εβδομάδα, εργάζεσαι για μία εβδομάδα και την επόμενη έχεις άδεια. Έτσι εργάζεσαι συνολικά 15 μέρες το μήνα. Ωραία, να πούμε σχετικά με τα ενοίκια, εκεί που βρισκόμασταν προηγουμένως στο χωριό. Τα ενοίκια στο κέντρο είναι περίπου 240 με 260 ευρώ το μήνα. Αν είσαι όμως λίγο εκτός κέντρου, λίγο πιο μακριά, μπορεί να σου βγουν 130 με 145 ευρώ το μήνα. Αν πας ακόμα πιο μακριά, μπορεί να σου βγουν 100 με 140. Έτσι εξαρτάται πολύ από την τοποθεσία σε σχέση με το κέντρο. Όσον αφορά τα οικόπεδα, μπορείς να αγοράσεις οικόπεδο 1000 τετραγωνικά μέτρα με 14.500 ευρώ, που βγαίνει περίπου 14 με 15 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο, με ωραία θέα. Αν πας λίγο πιο μακριά και αγοράσεις οικόπεδο με 3.600 τετραγωνικά μέτρα, η λεγόμενη ταρέφα, εδώ στη Βραζιλία, έτσι ονομάζεται αυτό το μέγεθος, σου κοστίζει 19.000 με 26.000 ευρώ, δηλαδή περίπου 5 με 7 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Και τέλος, αν αγοράσεις ένα οικόπεδο το οποίο είναι 10.000 τετραγωνικά μέτρα, κοστίζει 34.000 ευρώ, δηλαδή μόνο 3 ευρώ και 40 λεπτά το τετραγωνικό μέτρο. Αυτές ήταν κάποιες τιμές λοιπόν σχετικά με το χωριό Vali do Capão, εδώ στο Εθνικό Πάρκο της Chapada Diamantina. Ξέχασα να αναφέρω ότι οι σερβιτόροι βγάζουν και συνήθως 10% φιλοδορήματα, tips, έτσι αυξάνει το μισθός τους, ενδεχομένως και να διπλασιάζεται. Και επίσης υπάρχουν οι λεγόμενοι moto taxi, που είναι ταξιτζίδες με μηχανή, οι οποίοι για να πάμε από το σπίτι μας μέχρι το κέντρο, που είναι περίπου 2 χιλιόμετρα, ας πούμε 30 λεπτά περπάτημα, 25 λεπτά περπάτημα, θα χρέωναν 3,5 ευρώ, ενώ αν ήταν ακριβώς η ίδια διαδρομή με αυτοκίνητο, η χρέωση θα ήταν πιο κοντά στα 10 ευρώ.